Τρως καλά, κάνεις γυμναστική, παίρνεις συμπληρώματα. Κι όμως κάτι δεν πάει καλά. Μπορεί να υπάρχει λόγος που κανείς δεν σου είπε. Το νούμερο ένα πράγμα που σήμερα σαμποτάρει την υγεία μας είναι η κρυμμένη φλεγμονή στα κύτταρα. Και δεν φαίνεται σε εξετάσεις ρουτίνας, έχει να κάνει μεταξύ της ισορροπίας των ω3 και των ω6. Τα ω6 ανεβάζουν τη φλεγμονή και τα ω3 τη ρίχνουν. Η επιστήμη λέει η ισορροπία πρέπει να είναι κοντά στο 3/1 ή χαμηλότερο. Ξέρεις ποια είναι η μέση αναλογία σήμερα? Πάνω από 20/1, μερικές φορές 50/1. Αυτό σημαίνει ότι το σώμα σε χρόνια φλεγμονή, τα κύτταρα δεν λειτουργούν σωστά, δεν απορροφούν, δεν αναπνέουν και γεμίζουν τοξίνες. Και όλο αυτό το ένιωθα. Κι ας έτρωγα καλά, κι ας πρόσεχα, το σώμα μου δεν ανταποκρινόταν. Έκανα λοιπόν έναν ειδικό τεστ λιπαρών οξέων από το σπίτι που μου έδειξε την πραγματική μου αναλογία. Τα αποτελέσματα με ταρακούνησαν. Ήμουν εκτός ισορροπίας, βρισκόμουν στο 46,6/1. Σε 4 μήνες όμως είδα την ισορροπία να έρχεται και εκτός ότι είδα καλύτερη ενέργεια, συγκέντρωση, καθαρό μυαλό, είδα με τα μάτια μου πως τα κύτταρα βρίσκονται σε καλύτερη λειτουργία. Αν θες να δεις όσα κάνεις, αν πια μου το πω, γράψε μου ω3 και θα σου πω πώς μπορείς να το δεις κι εσύ.